Σήμερα θα φτιάξουμε ένα κις λορέν. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, θα είμαστε στην κουζίνα 5 λεπτά. Λοιπόν, η διαδικασία έχει ως εξής. Παίρνουμε 200 γραμμάρια μπέικον, το οποίο το ψιλοκόβουμε. Εγώ το παίρνω σε φέτες και το ψιλοκόβω. Το βάζουμε σε ένα μπολ. Τα χέρια μου είναι πλημμένα. Σε αυτό προσθέτουμε 4 αυγά. Ρίχνουμε και τα αυγά μας μέσα. Και 100 γραμμάρια τυρί τριμμένο. Συνήθως προτιμώ παρμεζάνα ή κάτι τέτοιο, τώρα δεν είχα, έχω άλλο τυρί. Βάζουμε και αυτό. Σε αυτά προσθέτουμε και 100 ml γάλα. Εγώ βέβαια δεν το μετράω. Βάζω έτσι με το μάτι, ούτε ξέρω πόσο ml βάζω. Κανονικά η συνταγή λέει 100 ml. Και πιπεράκι. Το μείγμα αυτό το ανακατεύουμε μέχρι να γίνει ενιαίο, να μην είναι στη μία πλευρά αυγά, στην άλλη μπέικον και υπάρχει ανομοιογένεια. Κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Βλέπετε ότι αρχίζει και γίνεται ένα ομοιόμορφο μείγμα. Και εδώ έχει πάρει την κανονική του μορφή, ας πούμε. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς. Ψήσιμο πάνω κάτω βάζω εγώ, δεν ξέρω η δική σας φούρνη πως είναι. Είμαστε και λίγο ακατάστατοι όπως βλέπετε, εντάξει, δεν πειράζει. Και βάζουμε το μείγμα στην άκρη. Τώρα παίρνουμε μία σφολιάτα. Παίρνουμε φύλλο σφολιάτας. Μισό λεπτό να το φέρω να το δείτε. Ένα φύλλο σφολιάτας, το οποίο αφού αν στην κατάψυξη εννοείται το ξεπαγώνουμε, το βγάζουμε κανένα 20 λεπτό νωρίτερα. Κάνουμε σε αυτό τρύπες με το πυρούνι μας. Αυτό είναι ωραίο αν θέλετε και να εκτονωθείτε, το κάνετε και λίγο πιο έντονα. Και αφού το τρυπήσουμε, παίρνουμε μία φόρμα για τάρτες ή για τέτοια πράγματα, και για κις λορέν είναι, και την βουτυρώνουμε. Αυτή εδώ είναι η φόρμα. Τώρα αν δεν έχετε τέτοια φόρμα μπορείτε να βάλετε μια αντικολλητική στρογγυλή παρόμοια με αυτή, δεν χρειάζεται να έχετε κάτι τέτοιο, την οποία βουτυρώνουμε. Βάλουμε λίγο βουτυράκι, αλλά επειδή εγώ δεν θέλω να το πιάσω γιατί μετά θέλει 10 ώρες να βγει το λίπος από τα χέρια, το κάνω με μια χαρτοπετσετούλα. Απλά προσέξτε μην λιώσει και η χαρτοπετσέτα και μείνει κομματάκι εδώ πέρα στη φόρμα σας. Αυτό το κάνουμε εννοείται για να μην κολλήσει η σφολιάτα μας εδώ. Ωραία. Και τέλος, αφού το βουτυρώσουμε, περιμένετε να σας φέρω και το αλεύρι μας. Βάζουμε λίγο αλεύρι
γιατί υπάρχει περίπτωση να κολλήσει το μήνυμα. Εγώ τώρα αυτό το κάνω, ας πούμε, για μεσημεριανό φαγητό. Είναι βέβαια και πολύ ωραίο πρωινό, αν έχετε τώρα που είναι και οι διακοπές και όλο και κάποιος θα είναι στο εξοχικό καλεσμένος, μπορείτε να το κάνετε και για ωραίο πρωινό. Ορίστε, το αλευρώσαμε και βάζουμε πάνω τη σφολιάτα μας. Θα τη βγάλουμε από εδώ. Είναι λίγο τη βάζουμε μέσα στο αντικολλητικό μας, έτσι, την απλώνουμε λίγο, προσέξτε μην τρυπήσει εδώ για να μην φεύγει το μείγμα μας και ρίχνουμε το μείγμα. Αυτή ήταν η διαδικασία. Απλώνουμε ομοιόμορφα το μείγμα και διπλώνουμε γύρω γύρω το υπόλοιπο της σφολιάτας που μένει. Σε άλλα σημεία είναι πιο χοντρό, μπορείτε να το κόψετε αν δεν θέλετε τόσο πολύ σφολιάτα. Εμένα μου αρέσει πολύ και πάντα διαλέγω τα κομμάτια που έχουν πολύ σφολιάτα να φάω. Και το βλέπετε ότι είναι έτοιμο. Το βάζουμε αυτό στο φούρνο μας για μισή ώρα περίπου στους 200. Θα το δείτε, θα φουσκώσει. Είναι μια εύκολη και γρήγορη συνταγή και πολύ νόστιμη. Καλή σας όρεξη.